Πολίτες, προδότες, πολιτικοί. Ένα ποινή, Χρυσή Αυγή. Αναρχική και βολσεβική, αυτή η γη δεν σας ανήκει. Κουβεριά με τραγική, απ' τα κόκαλα βγαλμένη τον Ελλήνων. Για να μιλήσουμε και να δούμε αυτό τον άθλο που κάνανε πάλι αυτά τα σκουλίκια, αυτά τα παρακρατικά καθάρματα που με την ανοχή και την επιβράβευση ουσιαστικά της αστυνομίας ήρθανε απέναντί μας, μπήκανε στα γραφεία μέσα, ενώ φυσικά απουσιάζαμε όλοι εμείς, και σπάσανε τους τοίχους, τα τζάμια, γενικά τα βάλανε με καλούς και δυνατούς εχθρούς. Λοιπόν, να τους ενημερώσουμε ότι έχουμε περάσει πάρα πολλά τέτοια πράγματα, μας έχουν βάλει βόμβες στα γραφεία μας, έχουν επιτεθεί κι άλλες φορές με τη συνοδεία αστυνομίας και δημιουργιών ΜΑΤ μέσα, και το μόνο που κατάφεραν είναι το 0,0 της Χρυσής Αυγής, και το ότι ήμασταν 200 άνθρωποι να μας κάνουν εκατοντάδες χιλιάδες και να μας έχουν βάλει ένα βήμα πριν την είσοδό μας στη Βουλή. Σηκώστε ψηλά τις σημαίες, να είστε περήφανοι για το ότι είστε χρυσαυγίτες, και αν σας πολεμάνε κράτος και παρακράτος, εμείς θα τους οδηγούμε σε άλλα πράγματα. Ζήτω η Χρυσή Αυγή! Ζήτω! Ζήτω ο αρχηγός! Ζήτω!